Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, είμαι η Χρυσή και σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο καινούργιο μου κανάλι Greek Archaeoastronomy. Ένα κανάλι αφιερωμένο τόσο στην αστρονομία όσο και στην αποκωδικοποίηση της γλώσσας των αρχαίων μνημείων και των μηνυμάτων που μεταφέρουν μέσα στο χρόνο. Το σημερινό βίντεο θα είναι μεγαλύτερο από τα προηγούμενα, όμως πιστέψτε με, αν μείνετε μέχρι το τέλος θα σας λυθούν πάρα πολλές απορίες ως προς την κίνηση της Γης, της Σελήνης, του ήλιου, του ηλιακού μας συστήματος και του γαλαξία μας. Αλλά θα καταλάβουμε και ποιες από αυτές τις κινήσεις είναι σημαντικές για την αρχαιοαστρονομία. Σήμερα λοιπόν σας προσκαλώ να έρθετε μαζί μου όχι σε ένα ταξίδι στο παρελθόν, αλλά σε ένα διαχρονικό ταξίδι στο σύμπαν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ο τρόπος με τον οποίο κινείται η Γη, οι πλανήτες, ο ήλιος, ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα μέσα στο γαλαξία και ολόκληρος ο γαλαξίας μας μέσα στο σύμπαν είναι αρκετά περίπλοκος. Ο τρόπος με τον οποίο περιγράφουμε την κάθε κίνηση έχει να κάνει με το πού βρίσκεται ο παρατηρητής. Οπότε αλλιώς θα περιγράφαμε τις κινήσεις των πλανητών του ηλιακού μας συστήματος αν τους κοιτάζαμε πάνω από τη Γη και αλλιώς αν βρισκόμασταν κάπου μακριά, σε ένα δορυφόρο έξω από το ηλιακό μας σύστημα και το παρατηρούσαμε από εκεί. Σε ό,τι αφορά την αρχαιοαστρονομία και τις ευθυγραμμίσεις των αρχαίων μνημείων ως προς τα ουράνια σώματα, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο τρόπος που φαίνεται η κίνηση αυτών των ουρανίων σωμάτων από τη Γη και από τον κάθε τόπο ξεχωριστά. Οπότε στην περίπτωση αυτή μας ενδιαφέρει να δούμε τα πράγματα μέσα από ένα γεωκεντρικό σύστημα, αφού εμείς βρισκόμαστε πάνω στη Γη. Η Γη κάνει πολλαπλές κινήσεις. Η μία είναι γύρω από τον εαυτό της μέσα σε 24 ώρες κάθε μέρα και ονομάζεται περιστροφή. Η δεύτερη κίνηση είναι γύρω από τον ήλιο, μέσα σε ένα χρόνο και ονομάζεται περιφορά. Δεν περιφέρεται όμως με τον άξονά της κάθετο γύρω από τον ήλιο. Έχει μία κλίση και σήμερα είναι στις 23,45 μοίρες, περίπου δηλαδή στις 23,5 μοίρες. Η κλίση αυτή ονομάζεται γωνία λόξωσης του άξονα της Γης και είναι αυτή που ευθύνεται για την ύπαρξη των εποχών, αφού αλλάζει η ηλιακή ακτινοβολία που δέχεται το κάθε ημισφαίριο, καθώς η Γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Αν ο άξονας ήταν κάθετος, δεν θα υπήρχαν εποχές. Γιατί ο κάθε τόπος θα δεχόταν συνέχεια όλο το χρόνο την ίδια ακτινοβολία. Η γωνία λόξωσης όμως δεν παραμένει σταθερή και αμετάβλητη. Τη μεταβολή της την ονομάζουμε μετάπτωση του άξονα της Γης και την ανακάλυψε ο ύπαρχος τον 2ο αιώνα π.Χ. Και πρακτικά σημαίνει ότι η κίνηση της Γης μοιάζει με την κίνηση μιας σβούρας. Ο άξονας της διαγράφει στον ουράνιο θόλο ένα κόνο και ολοκληρώνει τον κύκλο του μέσα σε περίπου 26.000 χρόνια. Δηλαδή, ο άξονας περιστροφής της Γης δεν είναι πάντα ευθυγραμμισμένος ακριβώς στο ίδιο σημείο του ουρανού. Σήμερα είναι στραμμένος προς τον πολικό αστέρα, όμως δεν θα μείνει εκεί για πάντα. Κινείται πολύ αργά με ταχύτητα περίπου μίας μοίρας κάθε 71,6 χρόνια. Και έτσι σε 25.786 χρόνια, σχεδόν 26.000 χρόνια, θα διαγράψει ένα πλήρη κύκλο. Ακόμα όμως και ο βαθμός της μετάπτωσης δεν είναι σταθερός, αλλά έχει ένα εύρος που κυμαίνεται περίπου από τις 22 μέχρι τις 25 μοίρες, κάθε 41.000 χρόνια. Στη μετάπτωση του άξονα της Γης οφείλονται οι εποχές, ενώ στις αλλαγές της μετάπτωσης οφείλονται οι μεσοπαγετώνιες και οι παγετώνιες περίοδοι ή τουλάχιστον κατά το μεγαλύτερο μέρος τους. Επιπλέον και η εικονική της κίνηση δεν είναι απόλυτα ομαλή, αλλά είναι κυματοειδής. Το φαινόμενο αυτό το ανακάλυψε το 1748 ο James Brantley και το ονόμασε διακύμανση. Η επιπλέον αυτή κίνηση αφορά μια πολύ μικρή κλίση του πολικού άξονα της Γης, κατά μέγιστο 0,0025 της μοίρας και ολοκληρώνεται ένας πλήρης κύκλος σε διάστημα 18,6 ετών.
Θα μου πείτε, αυτό είναι μια πολύ μικρή κίνηση. Κατά πόσο μας επηρεάζει? Κι όμως, μας επηρεάζει αρκετά. Ο σημαντικότερος παράγοντας που συμβάλλει στη διακύμανση αυτή είναι η κλίση της τροχιάς της σελήνης γύρω από τη Γη, περίπου στις 5 μοίρες, και η έλξη που δέχεται η σελήνη από τον ήλιο. Όπως είδαμε παραπάνω, η κλίση του άξονα της Γης είναι στις 23,5 μοίρες. Οπότε η σελήνη ολοκληρώνει το σεληνιακό της κύκλο σε 18,6 χρόνια. Κάθε 18,6 χρόνια δηλαδή, η γωνία μεταξύ της τροχιάς της σελήνης και του ισημερινού της Γης φτάνει στο μέγιστο των 28,5 μοιρών περίπου. Το άθροισμα δηλαδή της κλίσης της Γης και της κλίσης της σελήνης ως προς την εκλειπτική. Εκλειπτική είναι το επίπεδο πάνω στο οποίο περιστρέφεται η Γη και οι περισσότεροι πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος, γύρω από τον ήλιο. Πρακτικά όμως, όπως κοιτάζουμε το σύμπαν από τη Γη, εκλειπτική είναι το μονοπάτι που ακολουθεί ο ήλιος στον ουρανό. Και αυτό το μονοπάτι ακολουθούν και οι υπόλοιποι πλανήτες. Είπαμε, τα πάντα είναι θέμα προοπτικής. Το όνομά της το πήρε από την ελληνική λέξη έκλειψη, γιατί είναι το επίπεδο πάνω στο οποίο συμβαίνουν όλες οι εκλείψεις. Και ο ζωδιακός κύκλος έχει οριστεί με βάση την εκλειπτική. Είναι η περιοχή του ουράνιου θόλου, 8 μοίρες εκατέρωθεν της εκλειπτικής, και τα ζώδια είναι οι αστερισμοί που τυχαίνει να βρίσκονται σε αυτόν τον κύκλο. Και όπως έχουμε ξαναπεί, ένας από τους σημαντικότερους αστέρες της αρχαιότητας είναι ο Βασιλίσκος του Λέοντα, γιατί είναι ο μοναδικός αστέρας πρώτου μεγέθους που βρίσκεται σχεδόν πάνω στην εκλειπτική. Όταν η σελήνη βρίσκεται στο μέγιστο αυτό σημείο, ονομάζεται μέγιστη σεληνιακή στάση ή αλλιώς Major Lunar Standstill. Και το φεγγάρι εμφανίζεται να ανατέλει στο βορειότερο ή νοτιότερο σημείο της πορείας του μέσα στο μηνιαίο κύκλο του. Τα σημεία αυτά είναι πιο βόρεια και πιο νότια από τα σημεία του θερινού και χειμερινού ηλιοστασίου και το εύρος της κίνησης της σελήνης είναι μεγαλύτερο από εκείνο του ήλιου. Όπως το βλέπουμε να απεικονίζεται και σε αυτό εδώ το σχήμα. Στο αντίθετο σημείο της τροχιάς της, η σελήνη θα βρεθεί μετά από 9,5 χρόνια, στην ελάχιστη σεληνιακή στάση ή Minor Lunar Standstill. Τότε το εύρος της κίνησης της σελήνης είναι μικρότερο από του ήλιου. Εδώ βλέπουμε έναν τόπο που είναι σχεδόν άγνωστος στην Ελλάδα, αλλά γενικά είναι ένας πολύ σημαντικός αρχαιολογικός τόπος στην Αμερική και πολύ διάσημος για τις αστρονομικές του ευθυγραμμίσεις με τον ήλιο, το φεγγάρι και τα αστέρια. Πρόκειται για το Choco Canyon. Εδώ με κίτρινο βλέπουμε τη θέση που ανατέλει ο ήλιος στις ησημερίες και με κόκκινο στα ηλιοστάσια. Με γαλάζιο βλέπουμε τις θέσεις από τις οποίες ανατέλει το φεγγάρι στις μέγιστες και ελάχιστες στάσεις του. Δηλαδή ο ήλιος και η σελήνη πρακτικά κάνουν την ίδια κίνηση ως προς τον ορίζοντα, απλά ο ήλιος την κάνει μέσα σε ένα χρόνο και το μέγιστο και ελάχιστό του στα ηλιοστάσια παραμένουν σταθερά, ενώ η σελήνη κάνει την ίδια κίνηση μέσα σε ένα μήνα και τα μέγιστα και ελάχιστά της αλλάζουν από μήνα σε μήνα και κορυφώνεται κάθε 9,3 χρόνια ανάμεσα στα μέγιστα και τα ελάχιστα. Τι επίδραση έχουν όμως όλα αυτά στη Γη? Όταν το σεληνιακό επίπεδο γέρνει μακριά από το επίπεδο του ισημερινού, δηλαδή στο μέγιστο ή το ελάχιστο σημείο της, οι παλήρειες στη Γη είναι πιο ήπιες. Όταν η τροχιά της σελήνης είναι πιο ευθυγραμμισμένη με τον ισημερινό της Γης, περίπου δηλαδή κάθε 5 χρόνια στα ενδιάμεσα διαστήματα, τότε οι παλήρειες είναι πιο έντονες. Επιστήμονες της NASA φοβούνται ότι η άνοδος στη στάθμη της θάλασσας λόγω της κλιματικής αλλαγής, σε συνδυασμό με την επίδραση της κίνησης αυτής της σελήνης, θα προκαλέσει αύξηση του αριθμού των πλημμυρών από παλήρειες γύρω από το έτος 2030. Η τελευταία ελάχιστη σεληνιακή στάση ήταν το 2015 και η επόμενη θα είναι το Μάιο του 2034. Ενώ η τελευταία μέγιστη σεληνιακή στάση ήταν το 2006 και η επόμενη θα είναι το 2025.
σε 1,5 χρόνο δηλαδή από σήμερα. Και αυτά τα σημεία στον κύκλο της σελήνης ήταν γνωστά στους αρχαίους μας προγόνους, γιατί έχει βρεθεί ότι σημαντικά μεγαλειθικά κτίρια, όπως είναι το Stonehenge, ήταν στραμμένα προς τα σημεία στάσης της σελήνης. Και όπως είναι γνωστό, τα αρχαία ημερολόγια ήταν τόσο ηλιακά, όσο και σεληνιακά, αλλά και ο συνδυασμός τους. Συνεχίζοντας τώρα για τη σελήνη, πρέπει να διευκρινίσουμε κάτι. Πόσο διαρκεί ένας μήνας? 27 ή 29 μέρες. Ο χρόνος περιφοράς της σελήνης γύρω από τη Γη σε σχέση με τα μακρινά άστρα είναι 27,3 μέρες και ονομάζεται αστρικός μήνας. Εύκολα καταλαβαίνουμε γιατί είναι σε σχέση με τα άστρα. Ενώ η περίοδος των φάσεων της σελήνης, δηλαδή ο χρόνος που χρειάζεται η σελήνη για να γυρίσει στο ίδιο σημείο σε σχέση με τον ήλιο, είναι 29,5 μέρες. Και ο χρόνος αυτός ονομάζεται συνοδικός μήνας, γιατί η σελήνη έρχεται και πάλι σε σύνοδο με τον ήλιο. Κάτι που πιστεύω ότι όλοι έχουμε παρατηρήσει είναι ότι η σελήνη δεν εμφανίζεται στο ίδιο σημείο στον ουρανό κάθε μέρα. Αυτό είναι γιατί για μια περιστροφή γύρω από τη Γη χρειάζεται κάτι περισσότερο από 24 ώρες. Δηλαδή σε 2 συνεχόμενα βράδια, την ίδια ώρα, η σελήνη θα βρίσκεται 13 περίπου μοίρες ανατολικότερα. Ενώ για να βρεθεί στο ίδιο ακριβώς σημείο με το προηγούμενο βράδυ, θα χρειαστεί περίπου 52 ακόμα λεπτά. Επίσης, στο σημείο αυτό θα ήθελα να δώσω και μια απάντηση σχετικά με το γιατί βλέπουμε πάντα το ίδιο πρόσωπο της σελήνης στον ουρανό. Αυτό συμβαίνει γιατί η περιστροφή της σελήνης γύρω από τον εαυτό της διαρκεί περίπου όσο και η περιφορά της γύρω από τη Γη. Μία μέρα δηλαδή στη σελήνη διαρκεί όσο ένας μήνας στη Γη. Λέμε ότι η σελήνη περιφέρεται γύρω από τη Γη σε μία ελλειπτική τροχιά. Και όταν είναι πιο κοντά στη Γη βρίσκεται στο περίγειο και όταν είναι πιο μακριά από τη Γη βρίσκεται στο απόγειό της. Στην πρώτη περίπτωση φαίνεται πιο μεγάλη και στη δεύτερη πιο μικρή. Όμως στην πραγματικότητα η Γη και η σελήνη σαν σύστημα περιστρέφονται γύρω από το κέντρο βάρους του συστήματος αυτού. Και ο προσανατολισμός αυτής της ελλειπτικής τροχιάς δεν είναι σταθερός στο χώρο, αλλά περιστρέφεται. Θυμηθείτε το αυτό το σχήμα γιατί θα το ξαναδούμε κάπου παρακάτω. Επιπλέον το φεγγάρι έχει ένα κύκλο 19 ετών που τον ονομάζουμε μετωνικό κύκλο από τον Μέτωνα τον Αθηναίο που τον ανακάλυψε τον 5ο αιώνα π.Χ. Μετά από 19 έτη θα το δούμε ακριβώς στο ίδιο σημείο του ουρανού και στην ίδια φάση του. Δηλαδή αν ήταν πανσέλινος πριν από 19 χρόνια θα είναι πανσέλινος και σήμερα. Υπάρχει ένας ακόμα κύκλος της σελήνης, ο Σάρος, που αντιστοιχεί σε μια περίοδο 18 ετών και 11 ημερών. Αυτή η περίοδος χρησιμεύει από την αρχαιότητα για την πρόβλεψη των εκλήψεων του ήλιου και της σελήνης. Δηλαδή μετά από μια έκλειψη γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι σε χρονικό διάστημα ίσο με ένα Σάρο, ο ήλιος, η Γη και η σελήνη επανέρχονται σχεδόν στις ίδιες σχετικές θέσεις. Και μια σχεδόν ταυτόσιμη έκλειψη θα συμβεί. Ο περίφημος μηχανισμός των αντικυθύρων μπορούσε να μετρήσει και τον μετωνικό κύκλο και τον Σάρο. Και επίσης το μοναδικό φαινόμενο των εκλήψεων οφείλεται στο γεγονός ότι ο ήλιος είναι 400 περίπου φορές μεγαλύτερος από το φεγγάρι, αλλά βρίσκεται και 400 φορές πιο μακριά από αυτό. Γι' αυτό και μπορεί ο ένας δίσκος να καλύπτει ακριβώς τον άλλον. Ας πάμε τώρα στον ήλιο. Όπως συμβαίνει με το φεγγάρι και τη Γη, έτσι και η περιφορά της Γης γύρω από τον ήλιο δεν είναι κυκλική. Λέμε ότι είναι ελλειπτική. Και όταν βρισκόμαστε πιο κοντά στον ήλιο, είμαστε στο περήλιο και όταν βρισκόμαστε πιο μακριά από τον ήλιο, είμαστε στο αφήλιο. Η αλήθεια όμως είναι ότι ούτε αυτό είναι απόλυτα ακριβές. Κινείται και ο ίδιος ο ήλιος. Ουσιαστικά το κέντρο του ηλιακού μας συστήματος δεν είναι το κέντρο του ήλιου.
Αλλά ακόμα και ο ίδιος ο ήλιος μετατοπίζεται γύρω από το κέντρο της μάζας ολόκληρου του ηλιακού μας συστήματος, του βαρύ κέντρου δηλαδή. Και κυρίως ο ήλιος αλληλεπιδρά με τους δύο μεγαλύτερους πλανήτες, το Δία και τον Κρόνο. Όλο μαζί τώρα το ηλιακό μας σύστημα διαγράφει και αυτό μια τροχιά ως προς το κέντρο του γαλαξία μας. Και αυτή η τροχιά είναι ελλειπτική. Χρειάζεται 230 εκατομμύρια χρόνια για να την ολοκληρώσει. Σε βάθος χρόνου αυτή η ελλειπτική τροχιά μετατοπίζεται στο χώρο και σχηματίζει ένα λουλούδι. Θυμάστε το λουλούδι που είχαμε δει ότι σχηματίζει η τροχιά της σελήνης γύρω από τη Γη? Όπως και από ένα λουλούδι σχηματίζουν και οι τροχές όλων των πλανητών στο ηλιακό μας σύστημα. Για τις τροχές όμως αυτές, που αποτυπώθηκαν με πολύ ιδιαίτερους συμβολισμούς στα μνημεία και τη μυθολογία μας από τους προγόνους μας, δεν θα μιλήσουμε στο σημερινό βίντεο. Αξίζουν ένα ιδιαίτερο βίντεο που έχω ήδη ξεκινήσει να ετοιμάζω. Ο τελευταίος κύκλος για τον οποίο θέλω να σας μιλήσω λίγο περισσότερο σήμερα είναι ο κύκλος των 26.000 ετών περίπου, μέσα στον οποίο ολοκληρώνει τον κύκλο της η μετάπτωση του άξονα της Γης. Μέσα σε αυτά τα 26.000 χρόνια αλλάζει και η οπτική μας ως προς τα αστέρια. Τι σημαίνει όμως αυτό? Η μετάπτωση του άξονα της Γης και η μετάπτωση των ησημεριών είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σημαίνει ότι η αιαρινή ησημερία στις 23 Μαρτίου κάθε περίπου 2.000 χρόνια αλλάζει ζώδιο. Και αλλάζει και ελαφρώς και η ημερομηνία της ησημερίας. Δηλαδή ο ήλιος, όπως τον βλέπουμε από τη Γη, φαίνεται να ανατέλει από το διπλανό του ζώδιο μετά από 2.000 χρόνια. Η μετακίνηση αυτή του ήλιου από ζώδιο σε ζώδιο γίνεται περίπου κατά μία μοίρα κάθε 71 χρόνια. Σήμερα φαίνεται να ανατέλει από τον αστερισμό των Ιχθύων. Και είμαστε στο τέλος του αστερισμού των Ιχθύων και σιγά σιγά μπαίνουμε στον αστερισμό του Υδροχόου. Δηλαδή μετά από κάποια χρόνια, όταν κοιτάμε από τη Γη προς τον ήλιο, πίσω από τον ήλιο τη μέρα της ησημερίας, θα υπάρχει ο αστερισμός του Υδροχόου σαν φόντο, ενώ σήμερα υπάρχει ο αστερισμός των Ιχθύων. Το διάστημα αυτό των 2.000 ετών δεν είναι σταθερό, γιατί όλα τα ζώδια δεν έχουν το ίδιο μέγεθος και δεν καταλαμβάνουν τον ίδιο χώρο στον ουρανιοθόλο. Όταν καταγράφηκε ο ζωδιακός κύκλος, η αιαρινή ησημερία γινόταν στον κρυό. Αυτό συνέβαινε περίπου από το 2000 π.Χ. μέχρι το 0. Γι' αυτό και ο ζωδιακός κύκλος ξεκινάει από τον κρυό μέχρι και σήμερα, παρόλο που ο ήλιος έχει αλλάξει θέση και ζώδιο. Μπορεί ο αστερισμός που είναι πίσω από τον ήλιο να αλλάζει με το χρόνο, όμως αυτό που δεν αλλάζει είναι το ακριβές σημείο στον ορίζοντα που βλέπουμε τον ήλιο να ανατέλει ή να δει. Οπότε αν ένα κτίριο το ευθυγραμμίσουμε προς την Ανατολή ή τη Δύση του ήλιου κάποια συγκεκριμένη μέρα του χρόνου, θα είναι για πάντα ευθυγραμμισμένο με τον ήλιο εκείνη τη μέρα κάθε χρόνο, όσα χρόνια και αν περάσουν. Γι' αυτό ακόμα και σήμερα μπορούμε και βλέπουμε την Ανατολή του ήλιου απόλυτα ευθυγραμμισμένη με το Stonehenge στην Αγγλία και με τόσα άλλα μεγαλειθικά μνημεία, παρόλο που έχουν περάσει χιλιάδες χρόνια από την κατασκευή τους. Τώρα, υπάρχουν και μνημεία που συνδυάζουν την Ανατολή ή τη Δύση του ήλιου με κάποιους αστέρες ή αστερισμούς. Και τότε είναι που αυτά τα μνημεία μπορούν να λειτουργήσουν σαν χρονολογικά ορόσημα ως προς το πότε κατασκευάστηκαν. Αρκεί να αποκωδικοποιήσουμε σωστά τα μνημεία που μεταφέρουν και να καταλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο μας δηλώνουν τον κάθε αστέρα ή αστερισμό με τον οποίο σχετίζονται. Αν δεν είναι σχετικά προφανές, όπως για παράδειγμα είναι το άγαλμα της Σφίγγας. Για μένα το μεγαλειθικό αυτό μνημείο, που είναι απόλυτα προσανατολισμένο και ευθυγραμμισμένο με την Ανατολή του ήλιου 90 μοίρες ανατολικά και φέρει γυναικείο κεφάλι και σώμα λιονταριού, μας δείχνει μία χρονική στιγμή ανάμεσα στον αστερισμό της Παρθένου και τον αστερισμό του Λέοντα, οι δύο γειτονικούς αστερισμούς. Και η προσωπική μου άποψη είναι ότι μας δείχνει
χρονολογικά ότι κατασκευάστηκε όταν ο ήλιος βρισκόταν ανάμεσα σε αυτούς τους δύο αστερισμούς κατά την νεαρινή ησημερία. Και αυτό μπορούμε πολύ εύκολα να υπολογίσουμε πότε ήταν. Σύμφωνα με το πρόγραμμα Stellarium, φαίνεται να ήταν γύρω στο 10.000 π.Χ., κάτι που ταιριάζει απόλυτα και με γεωλογικές μελέτες που έχουν γίνει στο σημείο. Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που μπορούμε να παρατηρήσουμε σχετικά με τα αστέρια και τους αστερισμούς, και όχι μόνο τους ζωδιακούς, αλλά με όλα τα αστέρια του ουρανού, είναι ότι κάθε μέρα ανατέλουν και δίουν από το ίδιο ακριβώς σημείο. Το μόνο που αλλάζει είναι η ώρα της Ανατολής και της Δύσης τους. Κάθε μέρα ανατέλουν και λίγο πιο αργά και κατά συνέπεια δίουν και λίγο πιο αργά. Αυτό σημαίνει ότι έρχεται κάποια μέρα που ανατέλουν ακριβώς πριν τον ήλιο. Η πρώτη τους ηλιακή ανατολή δηλαδή, που ήταν πολύ σημαντική για τους αρχαίους μας προγόνους. Όπως επίσης η πρώτη μέρα που φαίνονται στα δυτικά λίγη ώρα μετά τη δύση του ήλιου. Η νυχτερινή δηλαδή ανατολή των άστρων ήταν επίσης πολύ σημαντική, γιατί ειδικά κατά την περίοδο της νύχτας βοηθούσαν στον προσανατολισμό αλλά και στην τήρηση των αρχαίων ημερολογίων. Πρακτικά, μέσα στη διάρκεια μιας ανθρώπινης ζωής, τα αστέρια και οι αστερισμοί ανατέλουν πάντα από το ίδιο ακριβώς σημείο. Όμως μέσα σε 26.000 χρόνια εκτελούν μια κίνηση που μοιάζει με εκείνη της σελήνης και του ήλιου. Εκτελούν δηλαδή μια ταλάντωση ως προς το σημείο της Ανατολής. Ό,τι είναι δηλαδή ο μήνας για τη σελήνη και το έτος για τον ήλιο, είναι τα 26.000 χρόνια για τα αστέρια. Ας δούμε τώρα πώς κινείται ολόκληρος ο γαλαξίας μας μέσα στο σύμπαν. Εκτελεί αυτή την περίπλοκη σπυροειδή κίνηση, που όμως σαν άνθρωποι πάνω στη γη δεν μπορούμε να την αντιληφθούμε. Όπως είχε γράψει και ο Γαλιλαίος σε ένα βιβλίο του, είμαστε σαν να βρισκόμαστε στην καμπίνα ενός πλοίου, χωρίς παράθυρα, χωρίς να μπορούμε να δούμε έξω και να ταξιδεύουμε με αυτό το πλοίο στη θάλασσα, σε μια ήρεμη θάλασσα. Πιθανότατα δεν θα αντιλαμβανόμασταν καν ότι ταξιδεύαμε. Όμως επειδή είμαστε άνθρωποι μέσα σε μια ανθρώπινη ζωή ή σε μερικές γενιές ανθρώπων, τι από όλα αυτά μπορούμε να αντιληφθούμε και να συνειδητοποιήσουμε? Γιατί για όσα μιλήσαμε σήμερα, τα γνωρίζουμε μέσα από τους μαθηματικούς υπολογισμούς που κάνουμε και όχι μέσω της αντίληψής μας. Υπάρχουν κάποια σταθερά σημεία που ακόμα και σε ένα διάστημα 26.000 ετών παραμένουν σταθερά. Η ανατολή του ήλιου στις ησημερίες και στα ηλιοστάσια παραμένει σταθερή και ο ήλιος φαίνεται να ανατέλει από το ίδιο σημείο του ορίζοντα. Ακόμα και σε ένα διάστημα 26.000 ετών. Ελπίζω να σας άρεσε και το σημερινό βίντεο και να το βρήκατε χρήσιμο, να σας βοήθησε να λυθούν τυχόν απορίες που μπορεί να είχατε. Μην χάσετε το βίντεο που ακολουθεί, γιατί εκεί θα δούμε με παραστατικό τρόπο όλες τις παρατηρήσεις και τις θεωρίες για τις οποίες μιλήσαμε σήμερα να αποτυπώνονται μέσα από τα αστρονομικά προγράμματα και συγκεκριμένα μέσα από το Stellarium. Θα τα ξαναπούμε εκεί λοιπόν. Μέχρι τότε, από μένα πολλά φιλιά.